Αφού βρήκαμε τον χώρο για το επόμενο μελισσοκομείο, πήγαμε να το ετοιμάσουμε. Πέρα που αρκετό τσάπισμα που δεν σας έβαλα μέσα στο βίντεο, πήραμε και τούτα τα υπέρογκα παλέτα, τα οποία τοποθετήσαμε σε γιόλους στον τόπο, με σκοπό να τοποθετήσουμε πάνω τις κυψέλες μας. Το μεγάλο που βλέπετε δαμέ, φαντάζομαι, πρέπει να πάρω μαζί μου αλλά, κυψέλες, αλλά δεν το έκανα, να βάλω 6. Και μάλλον να βάλω 4 κυψέλες πάνω στο μικρό που είναι δεξιά, η κάθε μια να βλέπει σε διαφορετικό χώρο. Αρκετά στιβαρά και νομίζω να μας δώσουν ακριβώς το που θέλουμε. Ο λόγος που διαλέξα το συγκεκριμένο τόπο είναι για το ρούδι, το σούμακ. Το δαμέ ακόμα είναι αθήσεν, αλλά θεωρούμε ότι η περιοχή είναι πλούσια και σε άλλη πλάστηση αλλά και σε ρούδι. Να δοκιμάσουμε για μέ.